Παρακολουθήσουμε τώρα ένα ρεπορτάζ που έχει κάνει ο Δημήτρης Μυρογιάννης. Εκεί όπου η σιωπή γίνεται μνήμη, ο άγνωστος στρατιώτης επιστρέφει στο κέντρο της δημόσιας συζήτησης, στο σημείο που η ιστορία συναντά την σύγχρονη ανάγκη για δικαιοσύνη. Και θα ήθελα να πω σε όλους αυτούς που εναντιώνονται και κυρίως στην κυβέρνηση, δεν θα υπήρχε αυτό το μνημείο εάν όλα είχαν γίνει εύνομα και σωστά από την αρχή. Με την τροπολογία της κυβέρνησης, η προστασία του μνημείου του αγνώστου στρατιώτη περνά πλέον στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Ο γύρω χώρος χαρακτηρίζεται εθνικής σημασίας, ενώ οι συγκεντρώσεις από αυτόν θα υπόκεινται σε αυστηρότερους περιορισμούς. Από την 28η Φεβρουαρίου αυτό που στήθηκε εδώ είναι κοινωνική ιστορία. Συγγενείς θυμάτων της τραγωδίας στα Τέμπη, μαζί με πολίτες και μέλη της πρωτοβουλίας μέχρι τέλους, συγκεντρώθηκαν το βράδυ της Κυριακής μπροστά από το μνημείο του αγνώστου στρατιώτη. Με μια σιωπηλή τελετουργία μνήμης, ξανάγραψαν τα ονόματα των 57 δικοχαμένων ψυχών, δηλώνοντας πως τα ονόματα θα μείνουν εκεί μέχρι να υπάρξει δικαίωση για τις οικογένειές τους. Από το 1932, το μνημείο θυμίζει ότι η μνήμη δεν ανήκει σε κανέναν θεσμό. Είναι κοινή ευθύνη, από γενιά σε γενιά. Δεν θα τους αφήσουμε μέχρι τη δικαίωση, μέχρι το τέλος. Είμαι ένα μέλος του μέχρι τέλους μιας ομάδας που εδώ και 7,5 μήνες προστατεύει το αυτοσχέδιο μνημείων ονομάτων των θυμάτων των τεμπών. Άραγε, αν ο άγνωστος στρατιώτης θα μπορούσε να μας ακούσει σήμερα, τι θα προτιμούσε, τη σιωπή της τιμής ή την φωνή της δικαιοσύνης? Άμα καταστρέφουν ένα μνημείο, δύο θα εμφανίζονται στη θέση του. Ο Δημήτρης Μυρογιάννης είναι κοντά μου εδώ στο στούντιο. Δημήτρη, καλώς ήρθες εδώ στο δελτίο ειδήσεων του Κόντρα. Καλώς σας βρήκα. Συγνωρίσαμε από τις προσπάθειες μέχρι τέλους. Ήσουν εκεί, αλληλέγγυος, συμπαραστάτης, στον Πάνο Ρούτσι. Και θα μας κάνεις εδώ κάποια ειδικά αφιερώματα για αυτό το θέμα το οποίο πραγματικά ενδιαφέρει πάρα πολύ κόσμο. Παρακολουθήσαμε το ρεπορτάζ. Ο κόσμος και οι νέοι αντιδρούν σε όλη αυτή την προσπάθεια της κυβέρνησης, έτσι. Έτσι, ακριβώς όπως τα λέτε κύριε Παναγιωτόπουλε, Νίκο, να γεφυρώσουμε και τα χάσματα, έτσι, μιας και που έκανα μια σχετική έρευνα. Έχεις πλατφόρμες που μίλησες με φοιτητές, συνδεθήκατε διαδικτυακά και θα το κάνουμε αυτό, και έχεις βγάλει συγκεκριμένες ερωτήσεις και απαντήσεις. Για πες μας, τι προκύπτει από αυτή τη δική σου έρευνα? Τι προκύπτει? Προκύπτει μια αύξηση της αναξιοπιστίας στους θεσμούς όπως αυτόν στην δικαιοσύνη. Δηλαδή, όταν εγώ έκανα αυτή την έρευνα μέσα από ένα Google Form, δηλαδή δεν είμαι στατιστική υπηρεσία, πήρα μια αυθόρμητη πρωτοβουλία σαν Έλληνας πολίτης, απευθύνθηκα σε όποια οικοσυστήματα στα οποία και αλληλεπιδρώ, είτε είναι το μέχρι τέλους, είτε είναι το ραδιόφωνο στο οποίο είμαι και στο πανεπιστήμιό μου στο Πάντιο. Ωστόσο αυτό που έβγαλε σαν μια πρώτη εικόνα είναι ότι 9 στους 10 δεν πιστεύουν στην δικαιοσύνη των λειτουργών της. 9 στους 10. 9 στους 10. Για την ακρίβεια είναι 93%. Αλλά εγώ λέω 9 στους 10. Το στρογγυλοποίησα και σωστά. Για πάμε. Τι άλλο προκύπτει από αυτή την έρευνά σου? Το άλλο που προκύπτει είναι ότι το μνημείο του αγνώστου στρατιώτη δεν το βλέπουν σαν έναν χώρο ασέβειας. Το βλέπουν σαν έναν χώρο που μπορεί και να υπάρχουν τέτοιες εκδηλώσεις, διαμαρτυρίες, και ίσα ίσα είναι και κάτι που τιμά το μνημείο. Δηλαδή 7 στους 10 πιστεύουν ότι είναι ένας ιερός χώρος. Δεν αμφιβάλλει κανένας γι' αυτό. Και ιερός χώρος, αλλά είναι και ένας χώρος που μπορεί όλοι τους ανθρώπους που έπεσαν για την πατρίδα, αλλά από την άλλη είναι προσθετικό όταν αγωνίζεσαι για ιδανικά και αξίες, έτσι. Ακριβώς. Κύριε Παναγιωτόπουλε, εγώ Νίκο, όπως να διορθώσω τον εαυτό μου για την αμεσότητα. Εγώ θα συμφωνήσω σε κάτι με τον κύριο Ρωμανό, που είπε ότι η κάθε δημοκρατία έχει και τον τόπο της. Οπότε να πω και να επενθυμίσω και ιστορικά, μιας και πούμε στο σχετικό τμήμα πολιτικών επιστημών και ιστορίας, ότι η ίδια η δημοκρατία ήρθε και προέκυψε από το κοινωνικό συνέρχεσθε στην ίδια την πλατεία του Συντάγματος, που φωνάζαμε Σύνταγμα για να πέσουν τα ανάκτορα. Να πέσουν τα ανάκτορα, να Σύνταγμα. Και να θεμελιωθεί έτσι και συνταγματικά και πολιτιακά το συνέχισε, το οποίο είναι κάτι αμιγώς θεμελιώδης και για την ίδια μας δημοκρατία. Και Δημήτρη, προς επίρρωση της έρευνας που έκανες, έχουμε μια έρευνα της ΚΑΠΑ Research, να δούμε λίγο την κάρτα πολύ γρήγορα, γιατί έχουμε την εκτίμηση για τη διάδοση της διαφθοράς στην Ελλάδα και βλέπουμε ένα τεράστιο ποσοστό
πόσο διαδεδομένη θεωρείται η διαφθορά στη χώρα μας? 97%, που είναι συγκλονιστικό. Και πάμε να δούμε και την άλλη κάρτα, άποψη για το χώρο με τον εντονότερο πρόβλημα διαφθοράς. Εκεί βλέπουμε εκμετάλλευση δημοσίων πόρων, εθνικών ή ευρωπαϊκών, για προσωπικό όφελος. Έρχεται και συναντά τον ΟΠΕΚΕΠΕ, 59%, διαφθορά στη δικαιοσύνη, 39%, δωροδοκία για πληρωμές σε δημόσιες υπηρεσίες, δωροδοκία σε παράνομες πληρωμές σε πολιτικούς, διαφθορά στον τύπο και στα μέσα ενημέρωσης. Κάτι το οποίο μας αφορά, πιστεύω. Και πάμε να δούμε και στην εμπιστοσύνη στους θεσμούς. Και πες μου, Δημήτρη, εδώ βλέπουμε ο στρατός στο υψηλότερο επίπεδο σχετικά με την εμπιστοσύνη. Και η τοπική αυτοδιοίκηση είναι κάπως πιο. Η αστυνομία, η κυβέρνηση ως θεσμός, ανεξάρτητες αρχές, δικαιοσύνη. Και βλέπουμε τώρα πόσο πέφτει η δικαιοσύνη, η εκκλησία, η τοπική αυτοδιοίκηση, οι δημόσιες υπηρεσίες και η αξιωματική αντιπολίτευση. Το κοινοβούλιο είναι πολύ χαμηλά, τραπεζικό σύστημα και τα πολιτικά κόμματα. Δημήτρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το ρεπορτάζ που έκανες, αλλά και για την έρευνα που μας παρουσίασες. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, να σας αποχαιρετήσουμε καθώς κλείνει το δελτίο μας. Κυρίες και κύριοι, κλείνοντας, να σας θυμίσουμε ότι μπορείτε να δείτε το κεντρικό μας δελτίο όποτε θελήσετε, on demand, στο κανάλι μας στο YouTube. Μείνετε στο Κόντρα, στην ελεύθερη τηλεόραση. Ακολουθεί η Κόκκινη Ζώνη με τον Πάνο Παναγιωτόπουλο και αμέσως μετά Λουκία Γκάτσου στο Κόντρα 24. Καλό βράδυ και καλό ξημέρωμα.